σας! Γεια σας! Γεια σας! Εμένα με λένε Κρυσταλλία. Κρυσταλλία. Εμένα με λένε Φίλιππο. Φίλιππο. Είμαι ο Πάνος. Είμαι η Σοφία. Είμαι ο Αμέρικο. Ο Αμέρικο. Είμαι η Χαρά. Και είσαι η Χαρά. Και είστε εδώ για να σας πάρουμε μια συνέντευξη. Πολύ ωραία. Πολύ χαίρομαι που είμαι εδώ μαζί Ήρθαμε εδώ σας. για να σας πούμε μια συνέντευξη. Συνέντευξη. Πολύ ωραία. Είσαι η ηχό του Αμέρικο, από ό,τι κατάλαβα. Πολύ καλύτερα. Για να ακούω κι εγώ καλύτερα, κατάλαβες. Αυτό, μην κάνω κανένα λάθος. Δώσ' τη Κρυσταλλία. Και θα φύγεις από πίσω, Κρυσταλλία. Έξι πρώτη. Ξέρω ότι είστε διασώστρια με μηχανή στο ΕΚΑΒ. Ναι. Και ξέρω ότι είστε από τις μόνες γυναίκες που το κάνετε αυτό. Πώς νιώθετε για αυτό που κάνετε και που είστε από τις μοναδικές? Σε αυτό έχεις δίκιο. Είμαι η μόνη Ελληνίδα διασώστρια μοτοσικλετίστρια στην Ελλάδα που ενεργεί μόνη της. Που σημαίνει ότι οδηγώ μηχανή και είμαι υπεύθυνη εγώ για τον κάθε ασθενή, για το κάθε περιστατικό. Δηλαδή, θα πάω εκεί και θα πρέπει εγώ να τον βοηθήσω πριν έρθει το ασθενοφόρο να τον παραλάβει να πάει στο νοσοκομείο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτό που κάνω. Αγαπώ πάρα πολύ τη δουλειά μου, αγαπώ πάρα πολύ τον άνθρωπο. Οπότε όλο αυτό μου δίνει έτσι δύναμη και κάθε μέρα που είναι τόσο απαιτητική να πάω και να την κάνω χαρούμενη. Φανταστείτε ότι έχω πει τις μέρες που έχω ρεπό, ανυπομονώ να τελειώσουν γρήγορα για να γυρίσω στη δουλειά. Πάω να κάνω τη δουλειά. Πάω στη μηχανή. Είναι σαν να μην θέλετε να έχετε ρεπό. Ναι, αυτό που το πας τώρα. Τι διαφορά έχει το ασθενοφόρο από τη μοτοσυκλέτα? Ναι, είναι μια ερώτηση που θέλει όντως απάντηση, γιατί πολλοί κόσμος, επειδή δεν γνωρίζει και το τμήμα των μοτοσυκλετών, ίσως μπερδεύεται. Πολλές φορές πηγαίνουν στα περιστατικά και όλοι νομίζουν ότι έχω το ασθενοφόρο κάτω και με το που βλέπουν, γιατί πηγαίνουν ντυμένοι σαν ρόμποκοπ, καταλαβαίνετε, κόκαλα εδώ προστατευτικά, στα γόνατα, στην πλάτη πίσω. Όταν συνειδητοποιούν ότι είμαι γυναίκα που είμαι σε μια μηχανή και δεν έχω το ασθενοφόρο, κάποιοι δυσανασχετούν λίγο, γιατί όλοι, δεν θα μιλήσω στον κόσμο γενικότερα, θα μιλήσω στη χώρα μας, θέλουν ένα ασθενοφόρο έξω στο σπίτι τους. Και είμαστε και μια χώρα που δεν έχουμε και πολλά ασθενοφόρα, δυστυχώς αυτό να λέγεται. Οπότε η διαφορά λοιπόν η δικιά μου της μηχανής, της δικιάς μου της δουλειάς με το ασθενοφόρο είναι ότι το ασθενοφόρο όταν πηγαίνει αποτελείται από ένα όχημα με 4 ρόδες, ενώ εγώ είμαι σε 2 ρόδες και οι συνάδελφοι έχουν φορείο. Που σημαίνει ότι εγώ δεν μπορώ να κουβαλήσω κάποιον στο νοσοκομείο, που σημαίνει αυτό ότι εγώ θα πάω στο περιστατικό, θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ και τώρα επειδή είστε και μικροί, δεν ξέρω κατά πόσο μπορώ να σας δώσω να καταλάβετε ότι τα περιστατικά όταν αναφέρομαι, λέω περιπτώσεις που κάποιος άνθρωπος πονάει. Δηλαδή μπορεί να πονάει η καρδιά του, μπορεί να έχει πάθει εγκεφαλικό, ας το πούμε. Σίγουρα το ξέρετε το εγκεφαλικό από τους παππούδες που το παθαίνουν γιατί δεν προσέχουν, πίνουν ποτά, φαγητά και τέτοια πράγματα. Μπορεί να είναι ένα τροχαίο. Άρα εγώ δεν έχω το όχημα και το φορείο να τους βάλω, να τους ακινητοποιήσω και να τους διακομίσω στο νοσοκομείο γρήγορα με σιρήνες. Παρ' όλα αυτά όμως πηγαίνω πάρα πολύ γρήγορα, γιατί η μηχανή είναι ευέλικτη. Γιατί περνάω ανάμεσα από αυτοκίνητα, φτάνω πολύ πιο γρήγορα και είμαι εκεί σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα για να δώσω πρώτες βοήθειες και να κρατήσω αυτόν τον άνθρωπο που με έχει ανάγκη, στην ουσία να τον κρατήσω ζωντανό με την έννοια του να αγοράσω χρόνο μέχρι να έρθει το ασθενοφόρο. Γιατί εσύ δεν θα πεις πάτε πρώτα. εσείς? Ορίστε. Γιατί δεν πάτε εσείς με το αμάξι και πάτε με το μηχανάκι? Άκου να δεις τώρα τι έγινε. Για πολλά χρόνια ήμουνα με το αμάξι. Οδηγούσα και τα ασθενοφόρο με σιρήνες, πήγαινα, έπαιρνα ανθρώπους που πονούσαν, τους πήγαινα στο νοσοκομείο. Και κάποια στιγμή ένας κύριος με μηχανάκι βγήκε από ένα στόπ σε έναν δρόμο και εγώ ήμουνα με τη δικιά μου τη μηχανή και με χτύπησε με αποτέλεσμα. Έπρεπε να μπω στο νοσοκομείο. Ναι. Οι γιατροί που λέγονται χειρουργοί μου έκαναν το πόδι και οι ορθοπαιδικοί μου έκαναν κάποιες εγχειρήσεις, 4. Και όταν εγώ γύρισα στη δουλειά, όλοι μου λέγανε δεν πας μέσα στο γραφείο να σηκώσεις ένα τηλέφωνο και να παίρνεις τα περιστατικά.
Αλλά εγώ δεν ήθελα αυτό. Εγώ αγαπάω πάρα πολύ τους ανθρώπους και θέλω όλοι να είναι καλά. Και θέλω αυτά που ξέρω να τα κάνω πραγματικότητα εκεί. Και άκου να δεις, Χαρά, τώρα τι έγινε και με ρώτησες. Πού μπορώ να πάω, λέω τώρα, τι μπορώ να κάνω τώρα για να μην είμαι στο ασθενοφόρο και σηκώνω. Γιατί έχετε δει καθόλου που σηκώνουν φορεία, σηκώνουν καρέκλες. Ναι. Και μιλάμε τώρα για ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι τώρα λίγα κιλά σαν και εσένα, σαν τη Χαρά, σαν εμένα. Είναι, καταλαβαίνει. 72 κιλά. Οπότε αναγκαστικά λέω τώρα, εγώ δεν θέλω να σηκώνω τηλέφωνα. Εγώ θέλω να βοηθάω τους ανθρώπους. Πού μπορώ να πάω, σε ποιο τμήμα μπορώ να πάω έτσι ώστε να είμαι έξω στον δρόμο χωρίς να χρειάζεται να καταπονώ το πόδι μου? Τις μηχανές. Και γι' αυτό, Χαρά, αποφάσισα, παρόλο που ήμουνα με το πόδι, είχα πρόβλημα, να πάω στις μηχανές. Γι' αυτό. Ναι, αλλά το μηχανάκι μπορεί να είναι χειρότερο, γιατί ένας άνθρωπος με το αμάξι μπορεί να κολλήσει. Να προστατευτεί εννοείς. Και εννοείς να κολλήσει σε μένα πάνω στη μηχανή. Ναι. Μπορεί να πέσει πάνω σου να κρακάρει. Και εσύ να χτυπήσεις. Ναι. Γι' αυτό το αμάξι που έχει σκεπεί και δεν χτυπάει καθόλου. Θέλεις να σου απαντήσω? Ναι. Άκου να δεις. Κινδυνεύεις, εννοείται. Αλλά κινδυνεύεις όμως και στα αυτοκίνητα και στη μηχανή. Αν είσαι πολύ προσεκτικός. Αν ακολουθείς τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Δηλαδή δεν περνάς το στόπ όπως πέρασε εκείνος που με χτύπησε. Δεν περνάς τα κόκκινα. Και όταν είσαι στη μηχανή ή στο ποδήλατο ή στο πατίνι ακόμα, φοράς κράνος και προστατευτικά στα χέρια και στα πόδια. Μπορεί να γίνει κάποιο ατύχημα, αλλά θα γλιτώσεις γιατί έχεις προνοήσει. Έχετε ποτέ φοβηθεί για ένα περιστατικό που έχει συμβεί και έχετε πάει εκεί? Όποιος είναι σίγουρος για το αντικείμενο το οποίο έχει εκπαιδευτεί, δεν φοβάται σχεδόν τίποτα. Εγώ είμαι στο ΕΚΑΒ με 16 χρόνια, στις μηχανές είμαι τα τελευταία 3 χρόνια, αλλά διδάσκω κιόλας το αντικείμενο, με αποτέλεσμα να το κάνω, θεωρώ, σωστά. Οπότε δεν με φοβίζει η δουλειά που θα κάνω στον ασθενή. Αυτό που με αγχώνει, θα έλεγα λίγο, είναι ότι θα ήθελα περιστατικά τα οποία κινδυνεύουν πραγματικά να γίνει ό,τι καλύτερο στο νοσοκομείο και να καταφέρουν να επιβιώσουν. Άρα έχω μια σκέψη έτσι που με στεναχωρεί λίγο, ότι ποια θα είναι η εξέλιξη. Θέλω όλοι να γίνονται καλά. Δεν γίνεται πάντα, αλλά εντάξει. Εκτός από το περιστατικό με τον κύριο που σας χτύπησε, έχει γίνει κάποιο άλλο ατύχημα με το μηχανάκι? Λοιπόν, άκου να δεις. Εννοείς με την υπηρεσιακή μου μηχανή, έτσι? Ναι, γιατί το ατύχημα που είχε γίνει ήταν με την προσωπική μου μηχανή και ήταν ο λόγος που με οδήγησε να πάω στο τμήμα των μοτοσυκλετών. Έχετε και προσωπική και για τη δουλειά? Ναι. Το ατύχημα είχε γίνει με την προσωπική μου μηχανή. Οι Έλληνες, γιατί βρισκόμαστε σε αυτή τη χώρα, δυστυχώς δεν έχουν παιδεία σε ό,τι αφορά την οδήγηση. Με αποτέλεσμα, όντως, να κινδυνεύουμε καθημερινά. Όταν είχα μια μηχανή, όταν ξεκίνησα πριν 3 χρόνια, ήταν πιο μικρή και δεν με πρόσεχαν. Έβαζα σιρήνες, έβαζα τους φάρους, τα φώτα δηλαδή, δεν με πρόσεχαν. Τώρα η μηχανή μου αυτή είναι κίτρινη. Είναι μεγάλη. Έχω βαλίτσες στο πλάι γιατί κουβαλάω εξοπλισμό. Με αποτέλεσμα, με βλέπουν και από τους καθρέφτες. Έχω και μια κόρνα που κάνει πολύ δυνατά χαρά. Και ο άλλος αμέσως και ανοίγει. Οπότε είχα τέτοια περιστατικά που να μην προσέχουν. Οι πεζοί περνάνε ανάμεσα στα αυτοκίνητα, όχι από τις διαβάσεις, με αποτέλεσμα και εγώ να κινδυνεύω και τα αυτοκίνητα και οι ίδιοι. Οπότε υπάρχει πολύ μεγάλη επικινδυνότητα σε ό,τι αφορά την οδήγηση, είτε με όχημα με 4 τροχούς, είτε με δίκυκλο. Αλλά τα πάντα λύνονται εάν είσαι εκεί την ώρα που οδηγείς και δεν σκέφτεσαι διάφορα. Οι συνάδελφοί σας, τι σας λένε για αυτό που κάνετε? Λοιπόν, τώρα δεν λένε κάτι, γιατί σκέψου ότι στο τμήμα των μοτοσυκλετών είμαι 3 χρόνια. Ό,τι υπόθηκε λίγα χρόνια πίσω, αρχικά, που σημαίνει ότι ήταν λίγο δύσπιστοι οι περισσότεροι και κυρίως οι άντρες, γιατί άραγε πάνω, που δεν ήθελαν να ανέβω σε μηχανή, γιατί θεωρούσαν ότι δεν θα μπορέσω να ανταποκριθώ στην οδήγηση. Αντί να σκεφτούν ότι εγώ
είμαι εκεί για το περιστατικό και ότι η μηχανή απλά είναι το μέσο μεταφοράς της δικής μου για να φτάσω στο σημείο που κινδυνεύει ο άνθρωπος. Αντί να σκεφτούν λοιπόν αυτό, με σύγκριναν με έναν αναβάτη άντρα που μπορεί να κάνει σούζες, που μπορεί να αναπτύσσει διαστημικές ταχύτητες με την μηχανή και είπαν, έλα τώρα, θα τα καταφέρει. 3 χρόνια μετά είμαι εδώ και νομίζω, Σοφία, επειδή της λέγε κορίτσι, ότι κάτι κατάφερα. Έχετε δική σας οικογένεια? Έχω δική μου οικογένεια και έχω και τα 2 μου τα παιδιά που είπα ότι είναι και μεγάλα, 18, ένας, 10 ο άλλος. Δεν θέλουν να έχουν καμία σχέση με το επάγγελμα το συγκεκριμένο, δεν θέλουν, φοβούνται το αίμα. Οπότε καταλαβαίνετε τι γίνεται. Αλλά έχω φροντίσει να τους έχω μάθει αν γίνει κάτι στο σπίτι σε ό,τι αφορά σεισμό, φωτιά. Οπότε τους έχω μάθει πρώτες βοήθειες και είναι κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Θα πρέπει όλοι οι άνθρωποι να ξέρουν πρώτες βοήθειες, και οι μεγάλοι και οι μικροί. Έχετε φέρει εδώ τη μηχανή σας? Πολύ θα το ήθελα. Αν είχα την πληροφόρηση αυτή, θα σας την έφερνα να τη δείτε και να βγάλουμε και φωτογραφίες. Ναι, δεν την έχω σήμερα όμως, αλλά επιφυλάσσομαι όμως. Να ρωτήσω κάτι. Πριν που είπατε κλήσεις, εννοείται κλήσεις ή κλήσεις? Άκου να δεις. Όταν λέω κλήσεις, εσύ ας πούμε, για παράδειγμα, σήμερα έχεις στο σχολείο σου, μπορεί να πέσει κάποιος συμμαθητής σου και να χτυπήσει και να πονάει το πόδι, το χέρι του κτλ. Να πάρει τηλέφωνο. Και η δασκάλα σου θα πάρει τηλέφωνο το 166, αριθμός πολύ σημαντικός που πρέπει να το ξέρουν όλοι. Και τα παιδάκια και όλοι οι μεγάλοι. Και εγώ που είμαι στο ΕΚΑΒ, όχι εγώ η Νάσια, ο τηλεφωνητής, παίρνει και συμπληρώνει τα στοιχεία από αυτά που του λες εσύ. Γεια σας, ονομάζομαι έτσι, βρίσκομαι μέσα στο τάδε σχολείο, στην διεύθυνση αυτή και έχουμε ένα μαθητή ο οποίος έτρεχε και χτύπησε και τρέχει αίμα, για παράδειγμα. Όλα αυτά τα στοιχεία τα σημειώνει ο τηλεφωνητής, τα δίνει σε έναν άνθρωπο που λέγεται ασυρματιστής και αυτός ο άνθρωπος πατάει ένα κουμπί και ακούει ο εγώ, ενός συστήματος τέλος πάντων, είναι ένα σύστημα εξειδικευμένο που για μένα αυτό είναι σήμα, είναι κλίση, είναι η κάρτα, είναι ο ασθενής. Ότι σε παίρνουν... Ναι, ότι πρέπει να πάω σε εκείνη την οδό και να βοηθήσω. Άμα αργήσει για πολλές ώρες το στενοφόρο, Ναι. Και είναι κάτι πολύ σημαντικό. Ναι, άκου να δεις όμως. Τον έχετε κουβαλήσει στη μηχανή και να τον κρατάτε για να μπορείτε να τον πάτε στο νοσοκομείο να το βοηθήσουν. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και την ερώτηση που μου κάνεις για να διευκρινίσουμε κάτι και σε σένα αλλά και σε όσους μας παρακολουθήσουν. Όταν λένε ότι ένα στενοφόρο αργεί εδώ στην Αθήνα, μπορεί να καθυστερήσει. Αφενός δεν έχουμε ασθενοφόρο ακριβώς έξω από το σπίτι μας. Με την κίνηση που υπάρχει και σε μια πόλη 5 εκατομμυρίων, δεν ξέρω πόσοι είμαστε, εννοείται ότι θα καθυστερήσει. Όμως, όταν είναι ένα πολύ επίγον περιστατικό, ο υπεύθυνος που δίνει τα σήματα, τις κλήσεις, τους ανθρώπους, τους ασθενείς δηλαδή... Βάζετε τη σιρήνα. Όχι, αυτό θέλω να σου πω. Ακυρώνει το αυτοκίνητο, του λέει να σου πω, μην πας στο σπίτι εκεί με τον πυρετό που έχει ή με την κυλίτσα που πονάει, πήγαινε σε εκείνο που είναι τροχαίο και έχει πέσει στη μέση του δρόμου. Οπότε αλλάζει δηλαδή και πηγαίνει. Και πριν από αυτούς πηγαίνουμε εμείς που είμαστε μηχανές. Κατάλαβες? Ναι. Ωραία. Εγώ δεν μπορώ να κουβαλήσω με τη μηχανή άνθρωπο, γιατί δεν υπάρχει ασφάλεια. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε και εύχομαι να σας ξαναδούμε μια άλλη φορά. Εγώ να σας ευχαριστήσω που με δεχτήκατε, που μου κάνατε όλες αυτές τις ωραίες ερωτήσεις, που κάναμε όλη αυτή την κουβέντα την πολύ πολύ καλή και θέλω να κλείσω λέγοντας ότι είτε άντρες είμαστε, είτε γυναίκες είμαστε, Ναι. όλοι μας όταν πάρουμε απόφαση για κάτι μπορούμε να το πετύχουμε. Να μην είμαστε αρνητικοί, να έχουμε υπομονή, επιμονή και να πούμε ναι, θα τα καταφέρω. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλούμε πολύ. Γεια σας. Γεια σας.